Γεια σας και πάλι από τη Σχολή Οδηγών Φλέγας. Πάμε να δούμε τώρα το κεφάλαιο, οι διασταυρώσεις. Πάμε να δούμε την πρώτη ερώτηση, να μπούμε κατευθείαν στα δύσκολα. Αυτή η κίτρινη διαγράμμιση πλέγμα υποχρεώνει τα οχήματα σε αναμονή μέχρι να στρίψουν. Η απάντηση είναι όχι. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό εδώ το πλέγμα κίτρινων γραμμών? Λέει ότι, παράδειγμα, το ταξί εδώ το κίτρινο δεν πρέπει να μπει μέσα εδώ και να παραμείνει. Αν είναι μπουτιλιαρισμένος ο δρόμος εδώ, δεν πρέπει να μπει και να παραμένει εδώ στη μέση. Άρα το πλέγμα κίτρινων γραμμών σημαίνει ότι δεν πρέπει να μείνει κανένας μέσα. Οπότε η απάντηση είναι όχι. Να προσέχετε και τι σας ρωτάει. Πάμε τώρα στην επόμενη, το κεφάλαιο του διασταυρός είναι λίγο δύσκολο. Οδηγείται το κόκκινο ανοιχτό αυτοκίνητο καμπριολέ, αυτό εδώ. Το μπλε αυτοκίνητο έρχεται με μεγάλη ταχύτητα αυτό. Και λέει, τι θα κάνεις τώρα εδώ? Λες, στη σωστή κατευθείαν να πάμε. Είστε έτοιμος να σταματήσετε, γιατί πάντα είναι πιθανή η παραβίαση της προτεραιότητάς σας. Πρέπει να προσέχουμε κιόλας και τι έχει στις απαντήσεις. Πολλές φορές μπορεί να βρούμε δύο απαντήσεις που να είναι σωστές, αλλά ποια ταιριάζει περισσότερο στην περίπτωση. Εδώ πέρα, δηλαδή δεν θα κάνεις ότι πατάς κόρνο, έχω προτεραιότητα. Το δεύτερο είναι το σωστό. Είστε έτοιμος να σταματήσετε, γιατί πάντα είναι πιθανή η παραβίαση της προτεραιότητάς σας. Τροχονόμος. Η τρίτη ερώτηση. Σε αυτή την περίπτωση τι κάνεις? Σταματάς. Όταν τα χέρια του τροχονόμου τα έχει έτσι, σημαίνει ότι μπροστά και πίσω του σταματάνε όλοι και περνάνε αυτοί που πάνε αριστερά και δεξιά κάθετα. Έχω και το ανάλογο σχετικό βίντεο. Να θυμάστε ότι έχω κάποια βίντεο με μια ελάχιστη μηνιαία συνδρομή 2,99 για να βλέπετε κάποια βίντεο τα οποία σας βοηθούν να μάθετε καλύτερα τα σήματα. Πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση. Όταν στρίβετε σε μια διασταύρωση, εγκαταλείπετε την επικίνδυνη περιοχή και το σωστό πάμε κατευθείαν αφού ανακτήσετε την ταχύτητα κυκλοφορίας των οχημάτων του δρόμου στον οποίο εισέρχεστε. Δηλαδή όταν πας να στρίψεις, παίρνεις την ταχύτητα παράδειγμα με 20 χιλιόμετρα. Οι άλλοι που κινούνται στο δρόμο εδώ πέρα έρχονται παράδειγμα στο βάθος, προλαβαίνεις να φύγεις εσύ, έρχεται με 50. Αν συνεχίζεις με 20, σημαίνει ότι δημιουργείς πρόβλημα. Άρα γι' αυτό λέω ότι αφού αναπτύξεις και εσύ την ταχύτητα των 50 χιλιόμετρων, τότε δεν κινδυνεύεις. Άρα είναι το 2 το σωστό. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Συναντάτε αυτή την πινακίδα εδώ πέρα. Είναι διασταύρωση και λέει στην επόμενη διασταύρωση θα έχετε την προτεραιότητα. Όταν έχει το σταυρό και το λεπτό εδώ πέρα, ότι στην επόμενη διασταύρωση θα έχει την προτεραιότητα. Το πιο παχύ έχει προτεραιότητα το βέλος. Εδώ στην επόμενη, αυτή η πινακίδα σας πληροφορεί, πάμε κατευθείαν στη σωστή, έναν κίνδυνο το πρώτο και μια διασταύρωση όπου ισχύει η δεξιά προτεραιότητα. Όταν είναι χ, βλέπετε το πάχος των γραμμών είναι το ίδιο, το χ σημαίνει ότι όποιος έρχεται από δεξιά έχει προτεραιότητα στη διασταύρωση που θα βρούμε μπροστά μας. Επόμενη, όταν συναντάτε αυτή την πινακίδα, το τρίγωνο το ανάποδο με την κορυφή προς τα κάτω είναι το πιο γνωστό σήμα. Οφείλετε να παραχωρήσετε την προτεραιότητα στα οχήματα που έρχονται από αριστερά και δεξιά. Επόμενη, όταν συναντάτε την πινακίδα αυτή, τι σημαίνει? Πάμε κατευθείαν στο σωστό. Εδώ όταν έχει το ρόμβο το κίτρινο σημαίνει ότι κινείσαι σε δρόμο με προτεραιότητα. Άρα πρέπει να βρούμε εμείς τώρα τη σωστή και λέει ότι πρέπει να σας παραχωρούν την προτεραιότητα όσο κινείστε στην οδό αυτή και η πινακίδα δεν έχει ανακληθεί με άλλη σήμανση. Να προσέχετε και τι λέει η απάντηση. Και πάμε τώρα εδώ πέρα σε αυτές τις δύο απαντήσεις και λέει σε μια κυκλική διασταύρωση και η μία και η άλλη και θα σας πω εγώ ένα κόλπο, το έχω πει και σε άλλο βίντεο. Να θυμάστε η σωστή απάντηση είναι συγκλίνεται, αυτή η λέξη εδώ πέρα, ενώ στην άλλη δεν έχει το συγκλίνεται. Στο άλλο θα θυμάστε μπορείτε να παραμείνετε δεξιά. Συγκλίνεται, μπορείτε να παραμείνετε δεξιά. Πολύ σωσάρα. Να θυμάστε παπαγαλία. Τώρα για να το εξηγήσουμε τι εννοεί είναι λίγο δύσκολο. Συγκλίνεις λέει προς το κέντρο εάν η έξοδος από τον κόμβο βρίσκεται στα αριστερά. Δηλαδή έρχεσαι από εδώ και λέει πας στο κέντρο, υποτίθεται έχει 2-3 λωρίδες μέσα και πιάνεις το κέντρο και εφόσον ξέρεις ότι η έξοδό σου είναι εδώ προς τα αριστερά. Αυτό εννοεί. Εσύ έρχεσαι από εδώ ή από εδώ
Συγγνώμη λίγο. Λοιπόν, πες ότι έρχεσαι από εδώ πέρα και θέλεις να πας εδώ, αριστερά. Άρα αυτό λέει μπαίνεις μέσα, κοιτάξτε πώς πάει το βελάκι, μπαίνω στο κέντρο μέσα και λέει συγκλίνεις προς το κέντρο όπως πάει το βελάκι, εάν η έξοδος από τον κόμβο βρίσκεται στα αριστερά της προεκτάσεως του άξονα του δρόμου από τον οποίο εισήλθατε. Ο δρόμος από τον οποίο μπήκα και αριστερά της προέκτασης. Δηλαδή εγώ πάω ευθεία, αριστερά είναι η προέκταση. Αυτό εννοεί. Λίγο δύσκολο, γι' αυτό σας λέω. Συγκλίνετε να θυμάστε, παπαγαλία, μπορείτε να παραμείνετε δεξιά. Πάμε. Το χρώμα των φαναριών που δηλώνουν τη στάση είναι το κόκκινο και το κίτρινο, πολύ εύκολο. Εδώ πέρα το κόκκινο φανάρι έχει ανάψει και ένα κίτρινο βέλος στον ίδιο σηματοδότη αναβοσβήνει. Εσείς τι πρέπει να κάνεις? Μπορείτε να στρίψετε, ας έχει κόκκινο γιατί αναβοσβήνουν τα βέλη εδώ. Μπορείτε να στρίψετε προς την κατεύθυνση που υποδεικνύεται από το βέλος, τηρώντας την προτεραιότητα. Δηλαδή έχω κίτρινα βέλη, έχει κόκκινο για ευθεία ή αριστερά, ανάλογα που πάει ο δρόμος. Αλλά εφόσον έχω τα κίτρινα τα βέλη, μπορώ να στρίψω προς τα δεξιά, αλλά να προχωρήσω προτεραιότητα αν έρχεται κάποιος. Λέει εδώ πέρα η επόμενη. Στη φωτογραφία θέλετε να στρίψετε αριστερά. Έχετε τοποθετηθεί σωστά για τη στροφή? Ναι, γιατί εδώ δείχνει υποτίθεται ότι είμαι εγώ οδηγό και έχω πιάσει τέρμα αριστερά. Πάμε στην επόμενη. Οδηγείτε το μαύρο σκούρο όχημα. Εδώ, που έχω και το stop. Ό,τι πινακίδα έχει από εδώ, το ίδιο έχει και από την απέναντι μεριά, το ανάποδο. Αυτός ο δρόμος δηλαδή. Stop εγώ, stop και ο άλλος από απέναντι εδώ. Αυτοί οι δυο όμως έχουν άλλη πινακίδα. Έχουν προτεραιότητα, έχουν το ρόμβο, τον κίτρινο που φαίνεται εδώ πέρα. Οδηγείτε λέει το μαύρο σκούρο όχημα. Ποια είναι η σωστή απάντηση? Σταματάτε και περνάτε μετά το φορτηγάκι. Πάμε στην επόμενη. Το γαλάζιο αυτοκίνητο πρέπει να παραχωρήσει την προτεραιότητα. Εδώ, το γαλάζιο. Όταν στρίβω αριστερά, μπαίνω στο αντίθετο ρεύμα. Μπαίνω στο αντίθετο ρεύμα από το κίτρινο το φορτηγάκι. Άρα πρέπει να τον περιμένω αυτόν. Αυτός εδώ έχει παραχώρηση προτεραιότητα στο κόκκινο. Το τρίγωνο το ανάποδο. Όταν έχουμε τρίγωνο ανάποδο σημαίνει ότι παραχωρούμε προτεραιότητα. Άρα λοιπόν, λέει, το γαλάζιο αυτοκίνητο πρέπει να παραχωρήσει την προτεραιότητα στο φορτηγάκι. Το 2 είναι το σωστό. Επόμενη, οδηγείτε το κόκκινο όχημα. Εδώ. Αυτός εδώ έχει stop, είπαμε προηγουμένως. Ό,τι πινακίδα έχει από εδώ, έχει και από εδώ. Έχει stop. Οπότε τον σβήνουμε, υποτίθεται, από το μυαλό μας. Και πάμε εδώ πέρα. Και πάμε στην ίδια πάλι απάντηση και λέει: όταν θέλω να στρίψω αριστερά, που σας είπα προηγουμένως, πρέπει να περιμένω τον απέναντι. Δηλαδή, εγώ θέλω να πάω έτσι και να στρίψω προς τα εδώ. Άρα πρέπει να περιμένω το κίτρινο. Και λέει: οδηγείτε το κόκκινο όχημα. Τι κάνεις? Το κίτρινο φορτηγάκι πρέπει να περάσει πριν από εσάς. Αυτό εδώ. Περνάει πριν από εσάς. Εντάξει. Πάμε τώρα στην επόμενη. Σε αυτή την περίπτωση τι κάνουμε? Το ανοιχτό, πάμε το σωστό. Το ανοιχτό μαύρο όχημα περνάει πριν από το πράσινο όχημα. Και γιατί περνάει πριν? Γιατί το πράσινο έχει το τρίγωνο του ανάποδο με την κορυφή προς τα κάτω. Τρίγωνο κόκκινο κίτρινο. Το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να προχωρήσει προτεραιότητα στον δρόμο αυτόν και στους δύο. Οπότε το ανοιχτό μαύρο όχημα περνάει πριν από το πράσινο. Αυτό είναι το σωστό. Όταν το κίτρινο φως αναβοσβήνει σε μια διασταύρωση, πάμε κατευθείαν στην απάντηση. Οφείλετε να επιβραδύνετε ιδιαίτερα και να παραχωρείτε την προτεραιότητα στους κινούμενους στον δρόμο που διασταυρώνετε με το δικό σας. Παραχωρώ προτεραιότητα. Γενικά, όταν αναβοσβήνει ένα φανάρι και έχει και την πινακίδα από κάτω, σημαίνει ότι πρέπει να παραχωρήσει προτεραιότητα. Προσοχή όμως ότι όταν υπάρχει φανάρι πράσινο ή κόκκινο και έχει πινακίδα stop, δεν είσαι υποχρεωμένος να σταματήσει αν ανάψει πράσινο. Οι πινακίδες υπάρχουν όταν και τις χρησιμοποιούμε όταν δεν λειτουργούν τα φανάρια. Πάμε παρακάτω. Στη 19, όταν συναντάτε αυτή την πινακίδα, το stop, οφείλετε τι να κάνετε? Να πρέπει να παρασταματήσετε στη διαχωριστική γραμμή. Εδώ στο 2 πρέπει να σταματήσετε στη διαχωριστική γραμμή, εδώ, και να παραχωρήσετε την προτεραιότητα αριστερά και δεξιά. Το 2 είναι το σωστό. Σταματάω εδώ, στη διαχωριστική γραμμή, εδώ, πριν τη γραμμή, και παραχωρώ προτεραιότητα αριστερά-δεξιά. Όταν στρίβετε αριστερά στην 20,
σε ένα σταυροδρόμι που αντίθετα εισερχόμενα αυτοκίνητα επίσης στρίβουν αριστερά. Ο σωστός και ασφαλής τρόπος διελεύσεως είναι αυτός που φαίνεται στο σκίτσο α ή β. Το σωστό είναι το α, όχι το β. Έτσι περνάμε, όπως είναι το α. Δηλαδή το κίτρινο έρχεται εδώ και το κόκκινο έρχεται δίπλα. Δηλαδή περνάμε ο ένας πίσω από τον άλλον. Είναι λίγο δύσκολο να το εξηγήσω. Έχω, ξαναλέω, βίντεο για τις διασταυρώσεις με ελάχιστη μηνιαία συνδρομή 2,99. Μπορείτε να το δείτε όσες φορές θέλετε και θα καταλάβετε πώς εξηγούμε όλα τα σήματα της διασταυρώσεις. Είναι πολύ απλό αν δείτε το βίντεο. Γίνετε συνδρομητές με ελάχιστη 2,99. Για ένα μήνα θα το δείτε, θα το χορτάσετε και θα το καταλάβετε και θα με ευχαριστείτε. Εδώ τώρα, όταν συναντάτε αυτή την πινακίδα, τι σημαίνει? Ότι θα πρέπει ενδεχομένως να παραχωρήσετε την προτεραιότητα στην επόμενη διασταύρωση. Αυτό σημαίνει ότι τέλειωσε ο δρόμος προτεραιότητας. Να και η ερώτηση για τα φανάρια. Όταν λειτουργούν τα φανάρια υπερισχύουν των πινακίδων? Ναι. Άσχετα αν έχει την πινακίδα από κάτω, δεν σταματάς να παραχωρήσεις προτεραιότητα. Έχει πράσινο, φεύγεις. Όταν δεν λειτουργούν τα φανάρια, υπακούμε στα φανάρια. Σε αυτή την υπόδειξη του τροχονόμου τι κάνεις? Σταματάς. Εδώ τώρα, σε ισόπεδο κυκλικό κόμβο χωρίς σήμανση, ποιοι έχουν προτεραιότητα? Είναι πολύ μεγάλο ερώτημα για πολλούς. Και λένε μερικοί, μα στα σήματα εγώ έμαθα ότι αυτός που μπαίνει έχει προτεραιότητα. Το ίδιο λέει και εδώ πέρα. Ναι, δεν είναι έτσι ακριβώς. Είναι σωστό, εκείνοι που μπαίνουν στον κόμβο έχουν προτεραιότητα, αλλά προσέξτε λίγο τι λέει. Σε ισόπεδο κυκλικό κόμβο χωρίς σήμανση. Άρα κάνουμε ό,τι λέει η σήμανση. Παράδειγμα, για τη Λάρισα. Όλοι οι κυκλικοί κόμβοι που έχουμε εδώ έχουν σήμανση που λέει ότι πρέπει να παραχωρήσουμε προτεραιότητα σε αυτούς που είναι μέσα στον κόμβο. Αλλά υπάρχει σήμανση. Εδώ όμως σας ρωτάει, στα τεστ που θα βρείτε εδώ πέρα, είναι ποιοι έχουν προτεραιότητα, εφόσον δεν υπάρχει σήμανση, αυτοί που μπαίνουν στον κυκλικό κόμβο. Γιατί δεν υπάρχει σήμανση. Εδώ σε αυτή την ένδειξη του τροχονόμου τι κάνουμε? Περνάμε σε αυτή την υπόδειξη του τροχονόμου. Έχω επίσης βίντεο πάλι με συνδρομή. Μπαίνετε, τα βλέπετε όλα αυτά τα βίντεο που είναι με συνδρομή. Τι κάνουμε όταν βλέπουμε τον τροχονόμο? Σας μαθαίνω όλες τις τάσεις του τροχονόμου. Όπως και αυτό, τι κάνεις? Σταματάς όταν έχεις ψηλά το χέρι. Ο τροχονόμος, όχι εγώ. Πάμε να δούμε μερικές. Αυτές εδώ τώρα, την 27. Εκτός κατοικημένης περιοχής, οι πρόσθετες επαναληπτικές πινακίδες σε ισόπεδη σιδηροδρομική διάβαση τοποθετούνται κάθε 100 μέτρα, είναι το σωστό. Γι' αυτό έχει και αυτές τις τρεις γραμμούλες. Εδώ είναι στα 300 μέτρα, εδώ είναι στα 200 και εδώ είναι στα 100 η επόμενη πινακίδα. Πάμε στο επόμενο και λέει τι να κάνει. Το κίτρινο φορτηγάκι πρέπει να παραχωρήσει την προτεραιότητα στο κόκκινο όχημα. Ναι, γιατί στρίβει αριστερά. Αν το δείτε, στρίβει αριστερά. Και πρέπει όταν στρίβουμε αριστερά να προχωρούμε την προτεραιότητα στον απέναντι, σε αυτόν που κινείται κανονικά ευθεία στο δρόμο του. Εμείς θα εισέλθουμε στο δικό του ρεύμα κυκλοφορίας. Ξαναλέω, έχω βίντεο με διασταυρώσεις. Μπείτε να το δείτε. Γίνετε συνδρομητές. Εδώ πέρα, όπως αυτή η πινακίδα εδώ που είναι δύσκολο, η πινακίδα που τονίζει πως η ισόπεδη διάβαση είναι αφύλακτη είναι αυτή με το τρενάκι. Να θυμάστε. Ενώ εδώ αυτό ο φράχτης σημαίνει ότι είναι φυλασσόμενη η διάβαση. Πάμε στην 32. Κινείστε στη μεσαία λωρίδα κυκλοφορίας και επιθυμείτε να στρίψετε δεξιά στο σηματοδότη. Πώς συμπεριφέρεστε? Πάμε κατευθείαν στο σωστό. Εμείς είμαστε εδώ μέσα, γι' αυτό φαίνεται η εικόνα αυτή. Και θες να στρίψεις δεξιά. Πρέπει να προλάβεις να πιάσεις δεξιά. Αλλά πας πίσω από το μηχανάκι. Δεν πατάς γκάζι να προσπεράεις το μηχανάκι μετά να πιάσεις δεξιά. Άρα το σωστό, πάμε στο δεύτερο. Προειδοποιείτε τους οδηγούς που ακολουθούν με τα φώτα αλλαγής κατεύθυνσης, τα flash του οχήματός σας, αλλάζετε λωρίδα κυκλοφορίας προς τα δεξιά και στρίβετε δεξιά εφόσον σας το επιτρέπει η σήμανση και η σηματοδότηση. Δηλαδή τώρα είναι πράσινο, μέχρι να φτάσουμε εμείς μπορεί να μην είναι πράσινο, να ανάψει κόκκινο, άρα προσέχουμε. Πάμε στην 33. Το φως του σηματοδότη είναι πράσινο. Το όχημά σας κινείται στη δεξιά λωρίδα κυκλοφορίας και έχετε την πρόθεση να στρίψετε δεξιά. Πώς πρέπει να ενεργήσετε? Αφού έχω πράσινο,
συνεχίζω την πορεία μου. Υπάρχει μια ερώτηση που λέει προς ποια κατεύθυνση επιτρέπεται να στρίψουμε όταν έχουμε πράσινο? Προς κάθε κατεύθυνση, εφόσον δεν απαγορεύεται. Δηλαδή θα μπορούσαμε να πάμε αριστερά, αν δεν απαγορεύεται, δεξιά ή ευθεία. Ανάλογα τον δρόμο που πάμε. Τώρα εδώ πέρα μπαίνει προς τα δεξιά, αλλά μόνο δεξιά μπορείς να πας. Συνεχίζεις χωρίς να σταματήσεις. Δεν υπακούς στην πινακίδα. Ωραία. Εδώ. Σε ποιο σημείο του οδοστρώματος πρέπει να σταματήσετε και να ελέγξετε? Το σωστό είναι στη γραμμή, εδώ στο ύψος της γραμμής, το δεύτερο είναι το σωστό, στο ύψος της καταπλάτους εγκάρσιας συνεχούς λευκής γραμμής. Εντάξει, είναι κάτω στο έδαφος ζωγραφισμένη. Αυτή είναι εδώ. Εδώ. Αυτό το βρήκαμε και λέμε με ποια προϋπόθεση μπορείτε να εισέλθετε στην περιοχή του οδοστρώματος που προσδιορίζεται με το πλέγμα κίτρινων γραμμών. Εδώ, με την προϋπόθεση, το 2 είναι το σωστό, ότι αν εισέλθετε δεν θα υποχρεωθείτε να παραμείνετε μέσα στη διασταύρωση λόγω της πυκνότητας της κυκλοφορίας. Πάμε στην επόμενη, 36. Κινήστε στην αριστερή λωρίδα κυκλοφορίας στο δρόμο της φωτογραφίας και σκοπεύετε να στρίψετε δεξιά στην επόμενη διασταύρωση που σημαίνεται με το βέλος. Ποιες ενέργειες πρέπει να κάνετε? Εγώ είμαι εδώ και είναι και αυτός εδώ μπροστά. Λέει, θα προειδοποιήσετε, είναι το σωστό, τους οδηγούς που ακολουθούν, τους από πίσω. Για την πρόθεσή σας θα ελέγξετε την κίνηση στη δεξιά λωρίδα κυκλοφορίας, θα μετακινηθείτε προοδευτικά στη δεξιά λωρίδα κυκλοφορίας και θα στρίψετε δεξιά. Δηλαδή δεν πατάς γκάζι που λέει το άλλο, προσπερνάς αυτόν εδώ και μετά, ανάβεις το φλάς στο δεξί και σιγά σιγά ελέγχεις και πιάνεις δεξιά για να πας να στρίψεις δεξιά. Εδώ, στην 37, το αυτοκίνητο της φωτογραφίας προτίθεται να στρέψει δεξιά στην οδό στην οποία κινείστε. Ποια πρέπει να είναι η συμπεριφορά σας και γιατί? Και πάμε στο σωστό. Να μειώσετε την ταχύτητά σας και να παραχωρήσετε προτεραιότητα στο αυτοκίνητο αυτό επειδή έρχεται από δεξιά. Το πιο σωστό. Όταν δεν υπάρχει σήμανση, αυτός που έρχεται από δεξιά έχει προτεραιότητα. Εδώ ο τροχονόμος. Ποιο όχημα πρέπει να περιμένει? Το 2, γιατί ο τροχονόμος κοιτάει προς τα δω. Ξαναλέω, το έχω στο βίντεο με τις συνδρομίες, στα βίντεο αυτά μπορείτε να δείτε και να τα μάθετε. Πάμε εδώ πέρα, με ποια σειρά επιτρέπεται να περάσουν τη διασταύρωση τα οχήματα και λέει, αν βρεις ποιο είναι το πρώτο, μετά βρίσκεις και τα άλλα. Δηλαδή, εδώ αυτός κινείται σε δρόμο προτεραιότητα, έχει το κίτρινο το ρόμβο, άρα ξεκινάει πρώτος αυτός. Αν βρείτε τον πρώτο, πάτε και βρίσκετε εδώ κατευθείαν τη σωστή απάντηση, 3-1-2 είναι το σωστό, έτσι, για πιο γρήγορα. Εδώ, με ποια σειρά προτεραιότητας επιτρέπεται η διέλευση της διασταυρώσεως αυτής? Το 2 πρώτο, αφού κινείται σε δρόμο προτεραιότητα, να το κίτρινο. Άρα λοιπόν πάμε να δούμε 2-1. Το δεύτερο είναι το σωστό. Ποιο όχημα επιτρέπεται να περάσει πρώτο? Το όχημα 1, γιατί αυτός με το 2 θέλει να πάει έτσι και να στρίψει αριστερά, να μπει στο αντίθετο ρεύμα που λέμε. Όταν έρχεται κάποιος από απέναντι, δεν πάω να πέσω στις ρόδες του, άρα περνάει το 1 και μετά το 2. Το πρώτο είναι το σωστό. Και πάμε να δούμε άλλες δύο. Ο σηματοδότης δείχνει κίτρινο φως που αναβοσβήνει. Ποια υποχρέωση έχει ο οδηγός του αυτοκινήτου? Εδώ, να το. Να ανακόψει ταχύτητα και να συνεχίσει με ιδιαίτερη προσοχή παραχωρώντας προτεραιότητα στα αυτοκίνητα και στους πεζούς. Το 2 είναι το σωστό. Πάμε στην επόμενη. Με ποια σειρά επιτρέπεται να περάσουν τη διασταύρωση στα οχήματα? Αυτός έχει παραχώρηση προτεραιότητας. Αυτός θέλει να στρίψει αριστερά εδώ πέρα, άρα περνάει το 2 πρώτο. Το 2 που πάει ευθεία και έχει το σήμα που λέει, όπως και αυτός, έχει το σήμα που λέει ότι έχω προτεραιότητα για τη διασταύρωση αυτή μπροστά. Αυτός δηλαδή πρέπει να περιμένει και τους δύο. Το 3 πρέπει να περιμένει και το 1 και το 2. Και το 1 πρέπει να περιμένει το 2 γιατί θα μπει στο αντίθετο ρεύμα. Άρα το σωστό είναι 2, 1, 3. Το δεύτερο είναι το σωστό. Πάμε να πούμε άντε άλλη μία. Ποιο από τα οχήματα θα περάσει τελευταίο τη διασταύρωση και ποιο πρώτο, που είναι λίγο δύσκολο. Ποιο θα περάσει τελευταίο και ποιο πρώτο. Εάν βρεις το 1, βρίσκεις και το άλλο. Το 3 θα περάσει πρώτο και το 1 τελευταίο. Απλά εδώ στην απάντηση βλέπετε τα γράφει εδώ λίγο μπερδεμένα ή αλλιώς πρέπει να τα προσέξετε. Ποιο όχημα θα περάσει τελευταίο τη διασταύρωση και ποιο πρώτο. Άρα το 1 τελευταίο και το 3 πρώτο είναι το σωστό. Εγώ τα είπα, το 3 πρώτο και το 1 τελευταίο. Γιατί δεν υπάρχει σήμανση και όταν δεν υπάρχει σήμανση, αυτός που έρχεται από δεξιά έχει προτεραιότητα. Ξαναλέω για τελευταία φορά, γίνετε συνδρομητές,
μπείτε να δείτε το βίντεο με τις διασταυρώσεις και αμέσως θα τα καταλάβετε όλα. Για άλλη μια φορά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Γεια σας.